Καλησπέρα, καλώς ορίσατε και όλα τα σχετικά. Τι θα κάνουμε σήμερα? Μία κατασκευή, οπτική κατασκευή, ένα οπτικό παιχνίδι το οποίο όμως συνδέεται με το animation. Πάμε να δούμε πρώτα τα υλικά. Αυτό είναι μακετό χαρτού, μπορείτε όμως αν έχετε χαρτόνι σκληρό να κάνετε ακόμα καλύτερη δουλειά. Διαβήτης, ψαλίδι ή κοπίδι, ανάλογα τι μπορεί να σας εξυπηρετήσει καλύτερα, ένας χάρακας. Τώρα, αν τυχόν τρώτε επίσης κανένα σουβλάκι, καθαρίστε το ξυλαράκι, θα μας χρειαστεί. Και θα έλεγα καλού κακού μαρκαδόρους για να κάνουμε αυτά τα πράγματα που θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε ένα θαυματρόπιο. Το θαυματρόπιο είναι ένα από τα πλέον αρχαία οπτικά παιχνίδια που έχει γνωρίσει η ανθρωπότητα και μπορώ να σας πω, θα δείτε και ένα παράδειγμα εδώ κιόλας, ότι ένα από τα πρώτα, δεν θυμάμαι καν αν είναι το πρώτο, είναι το θαυματρόπιο που χρονολογούμε στα 14.000 χρόνια από σήμερα, δηλαδή γύρω στο 12.000 π.Χ., ας το πούμε έτσι. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το πρώτο, θα δούμε δύο παραδείγματα για θαυματρόπιο. Πάμε να δούμε το πρώτο. Με το διαβήτη θα κάνουμε ένα μεγαλούτσικο κύκλο και αφού τον έχουμε το διαβήτη εδώ και σε αυτή την περίμετρο, δεν ετοιμάζουμε και το δεύτερο εδώ, σε αυτό το σημείο. Ωραία. Και τώρα κόβουμε αυτούς τους δύο κύκλους. Έχουμε λοιπόν τα δύο θαυματρόπια έτοιμα. Αυτό ας το αφήσουμε για μετά. Και πάμε να κάνουμε το πρώτο μας σκίτσο σε αυτό. Τι θα κάνουμε εδώ? Να δούμε καταρχήν τι είναι το θαυματρόπιο. Το θαυματρόπιο είναι ένα οπτικό παιχνίδι με το οποίο παίζουμε με τις ιδιότητες του ματιού αλλά και του εγκεφάλου. Δώστε μου λίγα δευτερόλεπτα να ανοίξω τους μαρκαδόρους, να διαλέξω για κάποια χρώματα. Ένα αυτό και ένα αυτό. Ωραία. Να σας περιγράψω τι θα σχεδιάσουμε εδώ. Θα σχεδιάσουμε το κλασικό. Λογικά το έχετε δει σαν παιδιά όλοι. Από τη μία μεριά το κλουβί και από την άλλη μεριά ένα πουλάκι το οποίο θα κάνουμε τόσο πιστικό ώστε να φαίνεται ότι είναι μέσα στο και θα εξηγούμε σιγά σιγά πώς παίζουμε με τον εγκέφαλο. Ας φτιάξουμε καταρχήν εδώ το κλουβί. Okay. Ο εγκέφαλος έχει κάποιες ιδιότητες τις οποίες τις συνδυάζει σε ένα περίεργο παιχνίδι με το μάτι. Ο εγκέφαλος λοιπόν, όπως ξέρουμε, αναλαμβάνει τη δουλειά για όλο το ανθρώπινο οργανισμό. Το μάτι συλλέγει εικόνες, τις οποίες τις δίνει στον εγκέφαλο, ώστε αυτός να καταλαβαίνει τι βλέπει. Τι γίνεται όμως? Ο εγκέφαλος, εδώ βλέπετε ότι έχουμε ήδη το κλουβάκι, έτσι. Προσοχή τώρα, αυτό το θαυματρόπιο θα είναι αυτό που θα κινήσουμε με τις κλωστές ή με τα λάστιχα από τα πλάγια. Άρα η κίνηση που θα κάνει είναι αυτού του είδους, ή έτσι ή έτσι. Για να σχεδιάσουμε λοιπόν σωστά το πουλάκι, στην σωστή του θέση, θα το γυρίσουμε έτσι. Έχει προσοχή αυτό που σας λέω, θέλει προσοχή αυτό που σας λέω, το γυρίζουμε λοιπόν έτσι. Ο εγκέφαλος λοιπόν παίρνει τις εικόνες, αλλά επειδή έχει να κάνει πάρα πολλά πράγματα, και εδώ θα υπολογίσουμε τώρα επίσης περίπου, ανοίγω πάλι παρένθεση, πού είναι το κλουβί για να υπολογίσουμε πού θα πέσει το πουλάκι. Άρα κάπου εδώ, στο ενδιάμεσο, κάπου εδώ θα πέσει. Λαμβάνει λοιπόν τα μηνύματα, αλλά δεν μπορεί να τα συγκρατήσει και να τα επεξεργαστεί τόσο γρήγορα όσο ενδεχομένως θα ήθελε το μάτι. Διότι πάρα πολύ απλά, τώρα μην φανταστείτε ότι θα κάνω καμιά φοβερή καλλιτεχνία εδώ, έτσι. Διότι πάρα πολύ απλά έχει να κάνει και άλλες δουλειές. Να κοιτάξτε τι κάνει η καρδιά, οι πνεύμονες, τα άλλα μέρη του σώματος. Δεν μπορεί να κοιτάζει συνέχεια τι θέλει,
τι ανάγκες έχει το μάτι και τι θέλει να μας πει. Τι κάνει λοιπόν ο εγκέφαλος? Αφού πάρει τα μηνύματα, τα ερεθίσματα από το μάτι, του λέει του ματιού, κοίταξε να δεις, βλέπω τι έχεις κάνει, θα πάρω τις εικόνες που μου δίνεις, αλλά θα τις κρατήσω για λίγο παραπάνω, ώστε να μπορέσω να τις επεξεργαστώ. Ελπίζω να βλέπετε περίπου τι έχει γίνει τώρα. Και τι κάνει λοιπόν ο εγκέφαλος? Αφού πάρει τις εικόνες και τις αποθηκεύσει, τις βλέπει, τους δίνει μια μεγαλύτερη διάρκεια από αυτή με την οποία το μάτι τις αντιλαμβάνεται και τις στέλνει, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το εξής. Αυτό λέγεται καταρχάς persistence of vision, η επιμονή της όρασης, ας το πούμε έτσι. Λέει λοιπόν το μάτι ότι βλέπω τις εικόνες σου για λίγο παραπάνω, τις συγκρατώ και τις βλέπω στη σειρά. Αν ο εγκέφαλος έβλεπε απόλυτα αυτό που του έστελνε το μάτι, θα έβλεπε ένα φαινόμενο strobe. Θα έβλεπε εικόνες στατικές, για παράδειγμα αυτό εδώ, μία στατική εικόνα, και αυτό μετά άλλη μία στατική εικόνα. Ας το πούμε έτσι. Και θα αντιλαμβανόταν μόνο τέτοιες εικόνες και με φαινόμενο strobe, δηλαδή σαν να αναβοσβήνουν, ας το πούμε έτσι. Ανάβει ένα φως, βλέπουμε το αντικείμενο, σκοτάδι. Ανάβει το φως, άλλο αντικείμενο, σκοτάδι, και πάει λέγοντας. Όμως ο εγκέφαλος, με το να κρατάει λίγο παραπάνω τις εικόνες που του έχει δώσει το μάτι, μπλέκει τη μία εικόνα με την άλλη διαδοχικά και έτσι δίνει την ψευδαίσθηση της κίνησης. Ενώ το μάτι αντιλαμβάνεται εικόνες, ο εγκέφαλος τις δένει σε κίνηση. Και έτσι, εμείς οι ανημέτρους σας ξεγελάμε ότι βλέπετε κίνηση. Ενώ ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να σας δείχνουμε, να σας ξεγελάμε και να σας δείχνουμε σε διαδοχικές εικόνες και έχετε την ψευδαίσθηση απλά της κίνησης. Τώρα λοιπόν εδώ θα ανοίξουμε δύο τρύπες, μία δεξιά και μία αριστερά. Βλέπετε που χρησιμεύει ο χάρακας και μία πρώτη χρήση του καλαμακίου. Δεν θυμάμαι να σας το έδειξα αυτό το υλικό. Χρειαζόμαστε και λάστιχο ή χοντρή κλωστή. Ίσως η χοντρή κλωστή να είναι και καλύτερη κιόλας. Και με αυτό θα δέσουμε το θαυματρόπιό μας στις άκρες. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Οι παλαιότεροι ξέρετε πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι και μου κάνει εντύπωση που οι νεότερες γενιές δεν το χρησιμοποιούν. Στρίβουμε το σκοινί ή το λάστιχο όσο πιο γρήγορα γίνεται και βλέπουμε την οφθαλμαπάτη ότι το πουλάκι βρίσκεται μέσα στο κλουβί. Κανένα πουλί δεν βρίσκεται μέσα στο κλουβί, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος για να φτιάξουμε ένα θαυματρόπιο. Θα προσπαθήσω ο δεύτερος τρόπος να είναι λίγο πιο φανταζή. Τέλος πάντων, ξέρω εγώ. Θα προσπαθήσω να φτιάξω ένα yin yang. Ωραία, να κάνουμε εδώ έναν κύκλο για οδηγό. Και τώρα θα αρχίσω να σχεδιάζω. Το δύσκολο κομμάτι εδώ δεν είναι να σχεδιάσεις το πρώτο σύμβολο, το δύσκολο είναι το δεύτερο σύμβολο που θα πρέπει να πέφτει σε τέτοιο σημείο ώστε να μην μπλέκεται πολύ με το πρώτο. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα το κάνουμε. Κανονικά, όσο πιο σύνθετο είναι ένα σχέδιο που θέλουμε να κάνουμε στο θαυματρόπιό μας, τόσο πιο προσεκτική πρέπει να είναι η μελέτη. Να πάρουμε δηλαδή, να μετράμε με χάρακες και με τα λοιπά, αποστάσεις, σημεία, ολόκληρη σκηνοθεσία που λέει ο λόγος. Κάνουμε τον ίδιο κύκλο και από την άλλη μεριά, αλλά δεν τελειώνουμε έτσι εύκολα με αυτό και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί. Αυτός είναι λοιπόν, είπαμε, ο δεύτερος τύπος θαυματροπίου και δεν είναι το ίδιο διότι πολύ απλά σε αυτό το θαυματρόπιο, το οποίο θα γίνει με το ξυλαράκι από το σουβλάκι όπως είπαμε ή οποιοδήποτε άλλο υλικό προφανώς,
η κίνηση δεν θα γίνεται έτσι, όπως με τα λάστιχα και με τις κλωστές, αλλά έτσι, στον άξονα. Μάλλον στον κάθετο άξονα, όχι στον οριζόντιο άξονα. Έτσι, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι πώς θα βάλουμε το σχέδιό μας από την άλλη μεριά με αυτό το θέμα στο νου μας. Καλό θα είναι να έχουμε στο νου μας ότι αν αλλάξουμε τρόπο που θα φτιάξουμε το θαυματρόπιο, πρέπει να αλλάξουμε και το πώς το σχεδιάζουμε. Επομένως, εγώ τώρα θα πάω εδώ για να δούμε πού περίπου ξεκινάει, λίγο μετά το κέντρο από πάνω και λίγο μετά το κέντρο από κάτω. Για να δω το βάλα σωστά. Και γιατί να μην βάλω από τώρα ήδη αυτό. Οπότε θα ξέρω ακριβώς πού γυρίζει σε αυτό το σημείο. Για να δούμε. Σίγουρα κάνουμε αυτό και μέχρι ποιο σημείο. Λίγο κάτω από το κέντρο θα φτάσει. Εδώ είναι το εύκολο κομμάτι κιόλας, γιατί με το συγκεκριμένο, επειδή από αυτή την πλευρά το μαύρο είναι ήδη σαν όριο και για τα δύο, το μόνο που έχουμε να κάνουμε από την άλλη πλευρά είναι σε αυτό περίπου το σημείο, σωστά, ναι, σε αυτό περίπου το σημείο να βάλουμε τον μαύρο κύκλο. Για να δούμε πώς φαίνεται. Τώρα, στο περίπου, αλλά τη λογική την καταλαβαίνετε.